Όχι, αλήθεια μιλάω. Σε έβλεπα. Ναι, αγάπη μου. Έδειχνες άλλο αυτό, γι' αυτό στο λέω. Αγάπη μου, να σου πω κάτι. Ήμουνα στα χάλια μου. Έπαιρνα τα πάντα αγροτικά τότε που ήμουνα και στη Πάρτρα. Και παρά που ήμουνα έτσι, τα κορίτσια, τα χουτς και όλοι με αγκαλιάσανε, με αγαπήσανε. Και τώρα που δεν κάνω, με λατρεύουνε με το παραπάνω. Μπράβο, αφού το κατάφερες και όντως δεν κάνεις. Αγάπη μου, μαχαίρι το έκανα. Δεν πήγα σε rehab. Μαχαίρι. Γιατί όταν είδα τον εαυτό μου στα βίντεο της Πάτρας, συγχάρτηκα με τον εαυτό μου. Γι' αυτό έκοψα. Πρώτα για μένα και μετά για εσάς τις γυναίκες και μετά για το χούτσο μου και τα αγόρια μου που μ' αγαπάτε. Ήρθα στη Ελλάδα να δώσω τάξη, αγάπης. Ήρθα στη Ελλάδα να δώσω τάξη στα χούτσο μου και στα αγόρια μου που αγαπά. Είμαι λίγο αυστηρός, μπορεί και με το παραπάνω. Αλλά αν νομίζετε ότι δεν σας αγαπάω, κάνετε λάθος. Μεγάλο λάθος. Κοίτα, οι περισσότεροι μπορεί να λέγανε κακά λόγια για σένα επειδή σε βλέπανε διαφορετικά και ήσουν σε άλλη φάση. Ναι, Αλλά αγάπη μου. εγώ τώρα που σε βλέπω και μιλάω μαζί σου, μου φαίνεσαι πάρα πολύ λογικός. Πάντα ήμουν αγάπη, αλλά να ξέρεις, αγάπη μου. Έχουμε όλοι κάνει λάθη. Όλοι. Δεν υπάρχει, μωρό μου, ένα άτομο ή γυναίκα ή άντρας ή νεαρός ή νεαρή, που δεν έχουν κάνει λάθη. Οι γονείς μας, ολονών, μας έχουν τάξει τα σωστά βήματα της αγάπης. Εμείς, εάν πάρουμε το δρόμο το στραβό, είναι δικό μας το σφάλμα, όχι της γονείς. Έτσι δεν είναι? Ισχύει. Ναι, αγάπη μου. Θέλω να είσαι ευτυχισμένη με το αγόρι σου. Όποτε κάνετε παιδί, εάν θέλετε να είμαι ο νονός, θα είμαι. Δεν με νοιάζει. Μωρό μου, δεν με... Αγάπη μου, άκουσέ με. Δεν με νοιάζει. Όσο καιρό και να είναι. Είμαι 28 χρονών, ρε εσύ. Εντάξει, όταν γίνεις στα 25, θα σκεφτείς να κάνεις μωρό, ναι. Ναι. Είδες πως εγώ σε διάβασα. Εγώ ξέρω για γυναίκες. Όταν ήμουν 11 χρονών, είχα 18, σου λέει κάτι? 11 χρονών και είχες 18 χρονών κοπέλα. Ναι. Αυτή με δίδαξε, άκουσέ με, αυτή με δίδαξε sexual κινήσεις στα πάντα. Και γι' αυτό είμαι αυτός που είμαι σήμερα. Έλα, Ντράκον, έλα από Μου είπε έλα από δεξιά. να είμαι ευγενικός και σωστός με τις γυναίκες. Πάμε ρε Άντλα, παιχταρά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άτλα. Με όλα τα επίπεδα. Πήγαμε D, μπράβο Άτλα. Ευχαριστώ Κατάλαβες, πάρα πολύ. αγάπη μου. Εάν δεν ήταν για αυτό το κορίτσι, θα ήμουν πλέον σαν τα άλλα παιδιά.